Γεια, Harry Gamer εδώ και σήμερα θα συνεχίσουμε το Battle Bay γιατί μου αρέσει προσωπικά πάρα πολύ. Θα κάνω πολλά βίντεο Battle Bay μέχρι να γίνω καμάτος. Ναι. Ωραία, τέλος πάντων να φύγουμε από αυτό το θέμα, θα το απολογώ στο τέλος. Ναι, λοιπόν, τώρα για αρχή βλέπετε ότι έχω πάρα πολλά κυβάκια και διαμάντια. Θα πάω να αγοράσω πράγματα. Κάτσε, μου δίνει αυτό free. Ωραίος. Thank you very much. Πέραυλη. Και αυτό εδώ. Το πάρουμε, γιατί όχι. Οπ, τι είναι αυτά ρε παιδιά. Τέλος πάντων, ωραίο θα είναι. Market. Περιμένω λίγο. Λοιπόν, θα πήραμε τώρα αυτά. Θα ζούμε εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω αυτά εδώ τα πραγματούρα. Δεν μπορώ να βάλω όμως άλλο κόκκινο, έτσι. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Κάτσε, περιμένε. Θα βάλουμε αυτό. Έχουμε αυτό το 8 ακόμα. Έχουμε αυτό που δεν το πάμε. Και τέλεια. Λοιπόν, με ποιο μιλάς? ναι, ωραία. Περιμένετε λίγο. Να το έχουμε δύο φορές αυτό. Κάτσε όμως εμείς θα αναβαθμίσουμε αυτό γιατί λίγα. Αν είναι 7 level, καλά δεν πειράζει, τώρα θα πάρουμε αυτά. Θα παίξουμε μετά. Θα παίξουμε, πού θα παίξουμε? Στο drop τη Γεωργία θα είναι George, πες το έτσι. Όχι ρε βλέ, George είναι ο Γιώργος. Πού να το πω, εντάξει, να πάει στο διάβολο. Εντάξει, πες μου online, έτσι. Εμείς θα πάμε με αυτούς εδώ του μουμπάδες. Επειδή εμείς είμαστε οι τέλειοι. Περιμένετε λίγο να το πάω αυτό πάνω και να μπορώ να ρίξω. Ας πάρουμε πρώτα αυτό που σκάει πολύ. Και το άλλο πολύ σκάει. Πούντι. Νάτος. Ο ποπός. Πού να τον βρω από εκεί ρε παιδιά. Να πάμε το αυτόν εδώ το 550. Τον ποπό. Το ρίξουμε ένα τέτοιο. Με μετακινηθεί ηλίθιο. Πάρ' το ρε. Ωραία. Oh my god. Yes, μπράβο ρε παίχτε. Μπράβο. Αλλά πάμε να τον φάμε αυτόν. Τον ποπό. Να. Όχι ρε φίλε. Μπράβο, αυτός ο Σεμπάστιαν Χέρλε. Παιχτούρα, να τον πετύχω. Άμα τον πετύχω τώρα με αυτό, δεν ξέρω. Όχι ρε φίλε, αυτός ο Σεμπάστιαν είναι την ώρα. Θα πάρουμε και εμείς ένα. Έλα, πέτει. Να το πέτει. Μπετ. Ας περιμένουμε να ρίξουμε ένα. Yes! Εμείς το πήραμε. Ναι ρε, άντε γεια. Δεν πεθάναμε. Ενώ έχουμε πεθάνει μέχρι στιγμή. Αυτό να το θυμόσαστε μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Γιατί σίγουρα θα πεθάνω μια φορά. Ωραία.
Πρώτο μάτι τα πήγαμε τέλεια, σούπερ τέλεια, δηλαδή σούπερ τέλεια. Ωραία. Δεν θα αλλάξουμε τίποτα στο πλοίο μας. Ωραία φίλε, claim. Γεμίσει το μεταξύ. Να πάρουμε και αυτό. Θα μου δώσει τίποτα. Άλλο ένα τέτοιο. Combat. 10 τέτοια μου δώσε. Πάμε για δεύτερο battle. Πάλι εδώ παίζουμε. Καλά όμως είναι ωραία πίστα γιατί έχουμε κερδίσει. Ήδη μία φορά. Από τις μία φορά που έχουμε παίξει. Λοιπόν. Πάμε. Θα ξεκινήσουμε με αυτό και μετά θα γίνουν οι εντυπωσιάσεις. Οι επιδείξεις. Έχουμε την πιο... ψηλή ζωή έχουμε έτσι. Εντάξει να ανεβάσαμε. Λίγο. Ωραία φίλε. Εσύ προχωράς μπροστά μου. Δεν μπαίνω εγώ. Άντε προχωρά. Καλά σε πάω πίσω από την άλλη. Εδώ είναι ο ένας. Εμένα τον έχουμε βρει. Όχι έφυγε. Εδώ. What the φύγε. Τι κάνω. Θα σπεθάνουν ήδη δύο. Να γυρίσω πίσω γρήγορα. Άρχεται το άλλο από εδώ. Γεια σου ρε τρελέ, τι λέει. Έλα εδώ. Έλα εδώ μόνο. Τον πήρε. Έλα εδώ του πάμε. Θα τον πάμε ρε παιδιά. Μπιτ. Τι σου έκανα. Δεν το πέτυχα. Όχι ρε. Όχι ρε, μας φάγανε ρε. Εντάξει τώρα μας λέει ότι κερδίσαμε, χάσαμε. Πάντως παίξαμε σε κατάσταση. Πάμε τώρα και το τρίτο παιχνίδι, το οποίο δεν ξέρω πώς είναι. Μπορεί να είναι καλό, μπορεί να είναι κακό. Περιμένουμε 5 ώρες εδώ πέρα για ένα battle. Bay. Εν τω μεταξύ έχει το battle. Και που κολλάει το Bay. Μπορείτε να βάλετε battle ship. Ξέρω εγώ ή κάτι άλλο. Battle Bay. Ωραίο όνομα, ωραίο. Ωραία, παίζουμε στο Jab Zero. Υπάρχει και ένας παίχτης νομίζω, όχι. Ξέρετε τι εννοεί. Sub-Zero. Όποιος παίξει αυτό είναι ήρωας και του κάνετε sub. Subscriber, Οπότε μην ξεχάσεις, επειδή είμαι ήρωας, θα πας να μου κάνεις ένα subscriber τώρα. Εντάξει. Τώρα ψάχνουμε, θα παίξουμε με αυτό. Αυτό δεν μας έφερε εγώ στην αρχή, οπότε θα πάρουμε αυτό αυτή τη φορά. Θα πω πίσω από το 900, θα γυρίσω έτσι και μετά. Λοιπόν, πρέπει να γυρνάμε στην ίδια, μην το σκοτήσουμε. Όχι, δεν τον πέτυχα νομίζω, έτσι. Ρίξα! Μπιτ! Τον πέτυχα. Χάθηκε. Πάμε εδώ πέρα ρε παιδί. Yes! Τον φάγαμε, τον φάγαμε, πάει και αυτός. Μια χαρά πήγαινε. Πάμε εδώ πέρα ρε. Έρχομαι ρε ομάδα. Yes, τον πετύχαμε.
Oh my god, πώς το έκανε. Yes. Αλλά φάτε τον νουμπά. Όχι νουμπά. Yes, έλα, ρίχτου. Bet. Έλα, ρίχτου, τέλειωνε. Δεν το ρίξω. Άντε γάμο, τον έφαγα. Κάμε και σε αυτόν εδώ τον άνθρωπο. Πού πας μωρέ εσύ. Έλα εδώ μωρέ. Πάτε να μου φας τον φίλο μου, έλα φάτε μωρέ. Έλα φάτε μωρέ. Έλα φάτε. Yes. Άσε. Άντε τώρα. Άσε. Να τα πολυλογούμε. Ωραία, κερδίσαμε. Πήγαμε τέλεια στο sub 0, οπότε κάνουμε ένα sub επειδή είμαι 0. Το 0 δεν εννοεί 0 σε δεξιότητα. Εννοεί hero. Απλώς έκανε ορθογραφικό λάθος ρε παιδιά. Εντάξει, οπότε πήγαινε κάνε ένα sub, κάνε ένα like, γιατί σίγουρα θα σας άρεσε το βίντεο επειδή ήμουν hero. Βασικά επειδή ήμουν hero 0. Και δεν θα παίξω Hero Zero, είναι πλακέ. Ναι, αυτά. Έχουμε και Achievement Combat 5. Ωραία, λοιπόν, θα πάμε τώρα να αναβαθμίσουμε κάτι, όχι δεν θα αναβαθμίσουμε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ισακ. Αυτόν θέλω. Παστούρα. Ωραίος. Αυτό ήταν παιδιά το gameplay. Κάντε ένα like όπως είπα, ένα subscribe γιατί ήμουν Hero Zero. Και θα τα πούμε το επόμενο βίντεο που θα είναι μάλλον top 5 ή κανένα unboxing λογικά και μετά θα πάει το top 5. Βέβαια δεν θα κάνω βίντεο αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα κάνω τη Δευτέρα ή την Τρίτη γιατί έχω μια σημαντική δουλειά. Λοιπόν, παρόλα αυτά, γεια σας.